Γεια σας, είμαι η Γκρικάτη κατά κόσμο Κατερίνα και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Το σημερινό βίντεο είναι ένα vlog. Είμαστε όλο και πιο κοντά στα Χριστούγεννα και έτσι έχουμε μια πολύ πιο ωραία διάθεση. Να σας πω λοιπόν ότι πραγματικά σήμερα είναι αρκετά χριστουγεννιάτικο το vlog, που να δείτε και τα επόμενα. Σήμερα λοιπόν φτιάχνουμε gingerbread cookies για fun food και να σας πω ότι κάνουμε και μεσημεριανό. Σας είχα υποσχεθεί σε super market haul ότι θα φτιάξουμε κοτόπουλο ριζότο, δηλαδή με κοτόπουλο, πιπεριές και μανιτάρια. Οπότε θα το φτιάξουμε και αυτό σήμερα. Οπότε έχουμε δύο συνταγές. Έχουμε γράμμα στον Άι Βασίλη επίσης. Τι του ζητάμε να μας φέρει φέτος. Όπως επίσης και τη γιορτή του σχολείου μας. Είναι μια πολύ ιδιαίτερη γιορτή, την οποία θα δείτε στην πορεία του βίντεο. Όλα λοιπόν θα τα δείτε σήμερα και χωρίς άλλη καθυστέρηση πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, η συνταγή είναι από Cookpad, συγκεκριμένα θα το βρείτε στο cookbook μου, το link θα σας το έχω από κάτω. Είναι αλλού φυσικά η συνταγή, αλλά εγώ την έχω φτιάξει δύο φορές. Μία με επικάλυψη σοκολάτας και μία χωρίς, οπότε σας τα έχω αυτά όλα εκεί, κάτω στο κουτί της περιγραφής. Είναι τέλεια δοκιμασμένη η συνταγή, πραγματικά πέρυσι είχαμε ξετρελαθεί και εννοείται ότι κάθε χρόνο θα τα φτιάχνω. Τώρα που μας ήρθαν και κουπάτα από So & Joss, καινούρια χριστουγεννιάτικα, και εγώ έχω ξεχωρίσει αυτά τα δύο εδώ, το αγοράκι gingerbread και το κοριτσάκι, θα φτιάξω αυτά τα δύο σχέδια. Λοιπόν, τώρα τα υλικά είναι απλά. Θέλει μαύρη ζάχαρη, αλεύρι, μέλι, αυγά, ginger, πιπέρι, γαρίφαλο κανέλα, σόδα και το βουτυράκι μας. Τα υλικά είναι πάρα πολύ εύκολα και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τώρα σε ένα μπολ βάζουμε το αλεύρι, τα 900 γραμμάρια. Βάζουμε τώρα την κανέλα, 2 κουταλιές σούπας, 1,5 baking powder, 1 κουταλιά του γλυκού σόδα, 2 κουταλιές της σούπας ginger σε σκόνη και 1 κουταλιά της σούπας γαρίφαλο, 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 1 κουταλάκι του γλυκού πιπέρι. Ανακατεύουμε με το κουτάλι και το αφήνουμε στην άκρη. Λοιπόν, έχουμε βάλει τώρα εδώ το βουτυράκι μας και τη ζάχαρη και πάμε να τα χτυπήσουμε λίγα 5 με 6 λεπτά για να φρατέψουν. Φύγαμε. Τώρα ρίχνουμε μέσα το ένα αυγό και ξαναχτυπάμε και μόλις ομογενοποιηθεί χτυπάμε και με το άλλο αυγό και είμαστε έτοιμοι για να ρίξουμε μετά τα στερεά. Ωραία, τέλεια, έχουν ομογενοποιηθεί όλα και εγώ φυσικά θα ξέχναγα το μέλι, μπράβο μου, συγχαρητήρια. Ευτυχώς δεν το ξέχασα, τώρα θα βάλω και το μέλι άλλη μία φορά και μετά τα στερεά. Μη βιάζεσαι Κατερίνα, μη βιάζεσαι. Πω, τι ωραίο το μελάκι, 300 γραμμάρια θέλουμε από εδώ. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε σιγά σιγά τα στερεά στο υγρό μας. Θα το ρίξουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, είμαστε τώρα στη φάση που όλη τη ζύμη την έχουμε πλάσει, την έχουμε κάνει 4 μπαλάκια, τη βάζουμε με μεμβράνη στο ψυγείο για 1 με 2 ώρες και μετά κουπάτ. Και αφού τα ετοιμάσαμε, τα βάζουμε ψυγείο. Λοιπόν, τώρα τι θέλω να κάνω. Όσο περιμένουμε παιδιά για τα μπισκότα, θέλω να σας κάνω ένα φοβερό ριζότο, αλλά όπως ξέρω εγώ. Δηλαδή, ριζότο με κοτόπουλο, μανιτάρια και πιπεριές, αλλά όχι όπως τα συνηθισμένα. Δηλαδή, θα βράσουμε χωριστά το ρύζι, θα κάνουμε χωριστά το κοτόπουλο και μετά θα το πλέξουμε κάπως μαζί με τις πιπεριές και τα μανιτάρια. Είναι δικιά μου έμπνευση. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, έχω εδώ 2 στήθη κοτόπουλο με λίγη φτερούγα μέσα, εντάξει. Είναι τσίτα μπόμπα. Λοιπόν, τώρα αυτά θα τα βάλω στο air fryer. Ναι, καλά ακούσατε. Θα τους βάλω αλατάκι, πιπεράκι, μείγμα για κοτόπουλο, πιθανό. Και θα τα βάλω στο air fryer, θα γίνουν τέλεια. Και μετά θα τα πάρω όπως είναι. Θα τα ψιλοκόψω και θα δείτε. Φύγαμε. Το κοτόπουλο μας έγινε όπως έγινε και το ρύζι. Πάμε να σουρώσουμε το ριζάκι και να αρχίσουμε να βάζουμε εδώ, να τσιγαρίζουμε πιπεριές, μανιτάρια και να ψιλοκόψουμε και το κοτόπουλο. Και θα γίνει ένα μπερδεγουέ εδώ πέρα, θα το ζούμε με λίγο κρασάκι και θα βάλουμε και το ριζάκι, θα δείτε πώς θα γίνει. Πάμε τώρα να κόψουμε πιπεριές και μανιταράκια, να τα βάλουμε στο wok μαζί με το κομμένο σε κυβάκια κοτόπουλο. Λοιπόν, βάλαμε όλα ψιλοκομμένα, ό,τι κόψαμε εδώ, πιπεριές, μανιτάρια και το κοτόπουλο. Το κοτόπουλο τώρα θα μαγειρευτεί
τελειωτικά, γιατί το κάναμε έτσι λίγο πιο, πώς να το πούμε, μισοτελειωμένο. Θα σβήσουμε με κρασί, θα προσθέσουμε μετά ένα κύβο λαχανικών και μετά όταν θα αρχίσει να παίρνει βράση και να είναι ok, θα ρίξουμε και το ρύζι τελικό, να πάρει ό,τι ζουμιά και γεύσεις είναι και θα είναι έτοιμο. Σβήσαμε με κρασάκι και βάζουμε και το κύβο μας. Λοιπόν, τελευταία στιγμή πρόσθεσα και μία κουταλιά του γλυκού κάρι και τώρα θα το αφήσω να ομογενοποιηθεί όλο. Έβαλα και αλάτι και πιπέρι, όπως είπαμε και τον κύβο, το κρασάκι και είναι, παιδιά, σε λίγο έτοιμο. Θα έρθουμε να το δούμε. 15 minutes later. Λοιπόν, είναι έτοιμο, ακόμα κοχλάζει βέβαια, γιατί το έχω πάνω στο μάτι για να ξέρετε να πιω όλα τα υγρά του. Αφού είναι λοιπόν αυτό έτοιμο, πάμε για τα μπισκότα μας. Λοιπόν, βγάζουμε τώρα από το ψυγείο το ένα τεταρτάκι. Έχει σφίξει πολύ η ζύμη μας. Και θα πάρουμε τον πλάστη τώρα να ανοίξουμε, να βάλουμε τα κουπάτ. Ας δούμε λοιπόν το πρώτο πως έγινε. Εντάξει, είναι πάρα πολύ όμορφο. Και το gingerbread κοριτσάκι. Οπότε πάω, παιδιά, να τα φτιάξω και μπαίνουν κατευθείαν φούρνο. Φύγαμε. Είναι λοιπόν πανέτοιμα όλα. Πάμε να τα βάλουμε, παιδιά, στο φούρνο και να δούμε το αποτέλεσμα. 15 minutes later. Λοιπόν, ακούστε με τώρα. Είναι ό,τι καλύτερο έχω δοκιμάσει. Ό,τι καλύτερο έχω φτιάξει ever. Και τα αγοράκια βγήκαν έτσι, τα κοριτσάκια βγήκαν έτσι. Τέλεια. Και λέω τι λέω να κάνω. Έχω λιώσει κουβερτούρα και θα κάνω τα περιγράμματα με την κουβερτούρα. Πάμε να το φτιάξουμε. Λοιπόν, δοκίμασα ήδη ένα με περίγραμμα. Ωραίο βγαίνει. Καλούτσικο, μια χαρά. Πάμε να φτιάξουμε κι άλλο ένα. Οπότε λοιπόν βγαίνουν έτσι και με λίγη κουβερτούρα. Έχουμε αυτό εδώ το fun food και περιμένει το Σπύρο για να φάει με μεγάλη ευχαρίστηση. Για να δούμε, θα του αρέσει. Και όσο εμείς περιμένουμε για να πάμε να πάρουμε το Σπύρο, να σας πω ότι φέτος, παιδιά, γράψαμε γράμμα στον Άγιο Βασίλη. Ναι, ήταν μια τρομερή ιδέα του άντρα μου να αρχίσει ο μικρός να έχει το αίσθημα της ανυπομονησίας, αλλά και της υπομονής μαζί, για κάτι το οποίο θα του έρθει αυτά τα Χριστούγεννα, να είναι τελείως διαφορετικό από όλα τα δώρα ή τα πράγματα τέλος πάντων που μας δίνουν από συνεργασίες κτλ. Ή από τα δώρα των γενεθλίων του, της γιορτής του και αυτά. Οπότε σκέφτηκα, επειδή στο μπαζάρ που πήγαμε την προηγούμενη εβδομάδα είχε ένα ποδήλατο με βοηθητικές ρόδες και ήθελε πολύ ο Σπύρος να κάνει και έκανε, η αλήθεια είναι. Λέμε γιατί να μην του πάρουμε ένα ποδήλατο. Βασικά το έχουμε πάρει το ποδήλατο, δεν είναι καινούριο. Είναι σχεδόν σαν καινούριο, τέλος πάντων, μας το έχουν δώσει συγγενείς. Και είναι πραγματικά ό,τι καλύτερο. Οπότε εγώ μια μέρα του λέω του Σπύρου ότι ο Άγιος Βασίλης έτσι και έτσι έρχεται παραμονή Χριστουγέννων ή παραμονή Πρωτοχρονιάς και μοιράζει δώρα και θα του γράψουμε κι εμείς ένα ωραίο γράμμα. Βρήκα λοιπόν αυτό εδώ και το εκτύπωσα, όπου λέει το όνομά μας. Λέμε την αλήθεια φυσικά στον Άγιο Βασίλη, ότι κάποιες φορές ήμασταν ήσυχοι και κάποιες ζωηροί. Δεν μιλάμε για καλό ή κακό παιδί, σε καμία περίπτωση. Και αυτό που θέλουμε να μας φέρει είναι ένα κόκκινο ποδήλατο. Και να προσέξει να μην μας ξυπνήσει κιόλας. Αυτό στην ουσία το έκανα για να κρατηθεί, όπως καταλαβαίνετε, η μαγεία των Χριστουγέννων, να αρχίσει να γεννιέται μέσα του, να καταλαβαίνει όλο αυτό το πράγμα που σημαίνει Χριστούγεννα, τα δώρα, η αγάπη, η χαρά, ό,τι πρέπει τέλος πάντων να ξέρει για αυτή την ηλικία. Οπότε είπαμε, φτιάξαμε και το φάκελό μας και είπαμε ότι θα το ταχυδρομήσουμε στον Άγιο Βασίλη και ευχόμαστε να ακούσει την ευχή μας και να μας φέρει ένα κόκκινο ποδήλατο. Αυτά λοιπόν, πάμε να δούμε το Σπύρο να τρώει τα gingerbread cookies. 20 minutes later. Γιάμι Σπύρο, τι είναι αυτό? Μπισκότο. Μπισκότο, wow! Τέλειο! Θες να φας? Ναι. Όρμα. Είναι ωραίο? Ναι. Πόσο? Ωραία. Άντε, καλή σας όρεξη, κύριε. Έχει κι άλλο. Έχει κι άλλο, βέβαια, εννοείται, Σπύρο μου. The next day. Επόμενη μέρα λοιπόν έχουμε φτιαχτεί, έχουμε ετοιμαστεί και θα πάμε στον παιδικό. Ο Σπύρος είναι από το πρωί και με αυτήν εδώ την πρόσκληση που είχα φτιάξει τα παιδιά μας προσκαλούν στη γιορτή της τάξης. Θα πάμε λοιπόν στη γιορτή της τάξης τους να κάνουμε πολύ ωραία πραγματάκια, θα φτιάξουμε μελομακάρονα, θα πούμε τραγουδάκια
Και θα πούμε και τα κάλαντα. Ανυπομονώ πραγματικά να πάμε να δούμε τι ώρα που θα είναι, τι ώρα πραγματάκια που θα φτιάξουν. Και φύγαμε. Πω, εντάξει, απίστευτα πράγματα. Απίστευτα. Φρέσκο χυμό πορτοκάλι και ξύρωμα πορτοκάλι. Θέλει ένα παιδάκι να ανακατέψει, μήπως εδώ τα υλικά. Ξέρει να ανακατεύει ο Σπύρος, μπράβο! Πάμε να ανακατέψουμε. Μπράβο, Σπύρο! Ποιος θέλει να θυμώσει? Εγώ! Αλίμονο, ο Σπύρος δεν θα θέλει. Θα θυμώσω εγώ λοιπόν γιατί θα γίνει με μάνα Τάλια. Για να δούμε τώρα, θα το πλάσουμε. Σωστά. Πώς θα το πλάσουμε, για να δούμε. Θα βγει γιορτινό μήνυμα να φέρει απ' τον ουρανό. Εδώ κάνουμε το χιόνι, Σπύρο, δεν το κάνουμε έτσι. Γέλα. Πω, τι ωραία, χρόνια πολλά να γράψουμε. Ναι. Θα φτιάξουμε τον Άι Βασίλη. Χιόνι δεν βάλαμε, χιόνι. Α, έλα. Έχει εδώ κάτι μπαμπάκια, βάλε. Έλα. Να και το δωράκι μας, το τσιμπήσαμε. Γυρίσαμε σπίτι λοιπόν, να σας πω ότι άλλαξα γιατί ήμουν μουσκέμα. Έκανα ένα μπανάκι γιατί θα πρέπει να φύγουμε μετά να πάμε με τη μικρή στη φυσικοθεραπεία. Θέλω όμως να ανοίξουμε εδώ, να δούμε το δώρο μας. Τι πήραμε, τι δώρο πήραμε. Εννοείται ότι ο Σπύρος έμεινε και θα τον πάρω το μεσημέρι μετά, αφού τη γυρίσω δηλαδή με τη Δήμητρα τη φυσικοθεραπεία. Έχουμε μια χριστουγεννιάτικη ολόχρυση μπάλα. Αχ, θα τρελαθώ. Έχουμε ένα υπέροχο ελαφάκι. Αυτό θα μπει εννοείται στο δέντρο, δεν το συζητάω. Νομίζω είναι από πυλό, ψημένο. Όπως επίσης και αυτό εδώ είναι χιονάνθρωπος. Τι όμορφα. Και αυτό εδώ που είναι η χριστουγεννιάτικη μπάλα. Εντάξει, είναι φοβερά όλα. Είναι υπέροχα, τα λάτρεψα πραγματικά. Πάω να το στολίσω και να σας πω ότι κάπου εδώ το vlog τελείωσε. Εύχομαι να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, ξέρετε ακριβώς τι να κάνετε. Πάμε, οδεύουμε προς Χριστούγεννα. Το επόμενο vlog σίγουρα θα είναι το μεγάλο μπαζάρ που θα είναι μαζί και η θεία μας. Ανυπομονώ πραγματικά να αρχίσει αυτό το μπαζάρ, θα είναι φανταστικό. Θα σας έχω σίγουρα πλάνα, θα σας έχω τι θα κάνουμε. Και μέχρι λοιπόν αυτό το επόμενο βίντεο, πρώτα ο Θεός, από μένα, πολλά φιλιά, να περνάτε καλά και να προσέχετε.